πρόκειται για ένα νοσοκομείο πραγματικό κόσμημα. Εγώ δεν είχα ξανάρθει. Είναι ένα σύγχρονο νοσοκομείο με πολλές υποδομές, με επάρκεια ιατρικού προσωπικού και ό,τι ελλείψεις υπάρχουν από το υπόλοιπο προσωπικό σιγά σιγά θα τις καλύψουμε. Εμείς ως κυβέρνηση κάναμε στο νοσοκομείο Ζακίνθου αυτά που κάναμε και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Δηλαδή αυξήσαμε περίπου 1 εκατομμύριο ευρώ τον προϋπολογισμό του από το Γενικό Λογιστήριο του κράτους και φέτος για πρώτη φορά στην ιστορία του πήρε και 750.000 ευρώ από τη χρηματοδότηση του ΕΟΠΗ. Το στηρίζουμε και με προσωπικό στα πλαίσια των δυνατοτήτων που έχουμε και θα το στηρίξουμε κι άλλο. Και όσο αφορά το πρόβλημα το οποίο είχε δημιουργηθεί με το θλιβερό περιστατικό το οποίο έγινε πριν τον τέλη Νοεμβρίου και όλη τη διαδικασία που έγινε μετά, έχω να πω επίσημα και σε συνεννόηση και με την Επιστημονική Επιτροπή και τη διοίκηση του νοσοκομείου τα εξής. Ολοκληρώθηκαν όλοι οι έλεγχοι ασφαλείας σε σχέση με την, για να μπορέσει να γίνει ασφαλής επανεκκίνηση της λειτουργίας των χειρουργείων. Συγκεκριμένα, έγινε πλήρης έλεγχος και δόθηκε πιστοποίηση υπό την εποπτεία της ΚΤΙΠ των δικτύων των αερίων, έγινε αντικατάσταση για λόγους ασφαλείας των αναισθησιολογικών μηχανημάτων, έγινε πλήρης αντικατάσταση όλου του φαρμακευτικού υλικού, έγινε έλεγχος στα κλιματιστικά μηχανήματα και στα μηχανήματα της αποστήρωσης, έχουν ολοκληρωθεί όλοι οι έλεγχοι, έχουν δοθεί οι πιστοποιήσεις και από αύριο, να το πω έτσι, το χειρουργείο του νοσοκομείου Ζακίνθου αρχίζει προοδευτικά τη λειτουργία του σε συνεννόηση της διοίκησης με την Επιστημονική Επιτροπή μέχρι την ανάπτυξη της πλήρους δυναμικότητάς του. Προοδευτικά εννοώ, θα αντιμετωπίζονται τα επίγοντα. Τώρα υπάρχει, κοιτάξτε, με όλο αυτό που έχει δημιουργηθεί υπάρχει μια δυσπιστία του κόσμου η οποία πρέπει να αποκατασταθεί. Αυτό εννοώ. Γι' αυτό λοιπόν και εγώ λέω με τον πλέον επίσημο τρόπο ότι το νοσοκομείο Ζακίνθου είναι ασφαλές, έχει εξαίρετο επιστημονικό και λοιπό προσωπικό, έχει διοίκηση που έκανε όλα αυτά που έπρεπε και πραγματικά πρέπει να ξεκινήσει τη λειτουργία του για να συνεχίζει να βοηθάει τους κατοίκους του νησιού, τους επισκέπτες του νησιού και γενικά το δημόσιο σύστημα υγείας. Νομίζω ότι μπαίνουμε σαφώς, αυτά που λέω είναι συνεννόηση με τη διοίκηση και το Επιστημονικό Συμβούλιο. Γι' αυτό κάναμε την κουβέντα αυτή και το θέμα της προοδευτικής επανεκκίνησης έχει να κάνει με το πώς να ξανααποκτήσει σιγά σιγά ο κόσμος την εμπιστοσύνη του στο χειρουργείο. Λοιπόν, θα χρησιμοποιηθούν και τα δύο, υπάρχει μια συγκεκριμένη διαδικασία, δεν είναι ανάγκη να πούμε σε λεπτομέρειες τώρα, δεν έχει σημασία. Το θέμα είναι ότι το νοσοκομείο είναι ασφαλές και ξεκινάει τη λειτουργία των χειρουργείων του από αύριο κιόλας. Και γιατροί έχουν πιστεί. Για να